Σήμερα λοιπόν συναντηθήκαμε όλοι εδώ για να κάνουμε το review που είχαμε πει για το σπίτι των πνευμάτων. Στην τελευταία έρευνα που κάναμε, όσο βρισκόμασταν στον περιβάλλοντα χώρο του σπιτιού, δεν διαπιστώσαμε κάτι, εκτός από κάποιες μικρές λεπτομέρειες, αλλά γυρνώντας πίσω και φτιάχνοντας το βίντεο, ανακαλύψαμε κάποιες σκηνές μέσα που μας κάνουν μεγάλη εντύπωση. Και έτσι ζητήσαμε λοιπόν από τον κόσμο που θα το δει να μας πει και αυτός αν παρατήρησε κάτι σε όλο αυτό το βίντεο. Υπήρχαν πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία μέσα που μετά, ανακαλύπτοντας όλες αυτές τις δραστηριότητες που συνέβησαν μέσω της κάμερας, συναντηθήκαμε σήμερα για να αξιολογήσουμε όλα αυτά τα στοιχεία. Υπήρχαν πάρα πολλοί φίλοι που μας γράψανε διάφορα που παρατηρήσανε μέσα στο βίντεο και θέλουμε να συζητήσουμε πάνω σε αυτά τα κομμάτια. Συγκεντρωθήκαμε λοιπόν όλοι μαζί, ο Λεωνίδας, ο Αλέξης και ο Φώτης και εγώ, να αναλύσουμε όλες αυτές τις ερωτήσεις και απαντήσεις που έχουν στείλει οι φίλοι μας που μας παρακολουθούν. Λεωνίδα, ξεκινάμε από σένα πρώτα, να μας πεις σιγά σιγά τις ερωτήσεις και να συζητάμε όλα τα ενδεχόμενα που αναφέρουν οι φίλοι μας μέσα. Πολύ ωραία. Η Ευαγγελία Πλάτη ρωτάει πώς άνοιξε η πόρτα, ρε παιδιά, στο 9:38. Εγώ η άποψή μου νομίζω ότι είναι από τον αέρα αυτό. Βέβαια έγινε πολύ βία αυτό, αλλά πιστεύω ότι έγινε μια δίνη αέρα πως ανοίξαμε την πρώτη πόρτα και μπήκαμε μέσα. Δεν παρατήρησα κάτι που να μου δώσει την εντύπωση ότι είναι κάποια ανεξήγητη δραστηριότητα. Τα παιδιά βέβαια που ήταν λίγο πιο μπροστά από μένα, ίσως να ήταν και κάτι. Εσύ, Αλέξη, παρατήρησες κάτι? Όχι, αλλά εμένα μου κάνει εντύπωση γιατί δεν είχε καθόλου αέρα έξω από το σπίτι εκείνη τη στιγμή. Ούτε φύσαγε ούτε είχε ρεύμα. Και η πόρτα άνοιξε έτσι με τόση δύναμη. Εντάξει, εγώ το εξηγώ. Βέβαια με τρόμαξε αυτό το πράγμα πάντως. Εντάξει, εγώ το εξηγώ λίγο επειδή ανοίξαμε την πρώτη πόρτα και ίσως ο αέρας κάπως κάτι να έγινε. Δεν το θεωρώ ότι είναι κάτι τόσο ανεξήγητο. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι μετά η πόρτα επέστρεψε εκεί πίσω. Θα μπορούσε να είναι ρεύμα. Γι' αυτό λέω ότι δεν θεωρώ ότι είναι κάποια ανεξήγητη δραστηριότητα. Μπορεί να έχει μια φυσική αιτία. Εντάξει, τώρα δεν μπορούμε να το εξετάσουμε αυτό και να είμαστε σίγουροι 100%, αλλά θεωρώ ότι δεν είναι κάτι σημαντικό. Ο Άνταμ Δημόπουλος μας γράφει: παραφυσικές δραστηριότητες, η Πολυθρόνα κουνήθηκε μόλις ο νεαρός προχώρησε προς εσένα στο 30-24. Εντάξει, εκεί τραβήξαμε εμείς την Πολυθρόνα για να κάτσουμε. Ναι, εγώ έσπρωξα την καρέκλα προς την Ήταν στη στιγμή που θέλαμε να κάτσουμε για να μιλήσουμε και να παρατηρήσουμε τα φαινόμενα. Οπότε δεν ήταν κάτι, εμείς το κάναμε αυτό. Ναι. Ο Σπύρος Σάμα μας γράφει: κρίμα που δεν δοκιμάσατε και λίγες ερωτήσεις. Εύστοχες και όχι προκλητικές. Με ένα EVP recorder, μαγνητοφωνάκι δηλαδή. Ίσως κάτι να βγάζατε. Τα EVP είχαμε συσκευές που καταγράφανε όλη τη διάρκεια της έρευνας. Δεν παρατηρήσαμε κάτι. Τώρα, όσο γιατί δεν κάνουμε ερωτήσεις, εγώ με τις φιλοσοφίες και όλη η ομάδα γενικά είμαστε ότι τώρα ερωτήσεις είναι κανείς εδώ, μας μιλάει, κάνει, δείχνει. Νομίζω ότι δεν είναι και τόσο σοβαρά θέματα αυτά. Και ίσως αυτές οι δραστηριότητες, αυτές οι οντότητες, αν υπάρχουν, όπως θέλει ο καθένας μπορεί να τις εκφράσει, δεν νομίζω ότι μπορεί να έρθει σε επικοινωνία κάποιος και να μπορεί να κάνει διάλογο μαζί τους. Είναι και λίγο προκλητικό νομίζω αυτό. Εντάξει. Να κάνεις αυτές τις ερωτήσεις, ας πούμε, και να πεις αν είναι κάποιος εδώ, αυτό είναι δουλειά μας να το εξετάσουμε εμείς και να δούμε τι γίνεται. Και αυτό αν υπάρχει στον χώρο, αν υπάρχει στον χώρο κάτι, να δούμε τι, πώς και γιατί, έτσι δεν είναι. Έτσι ακριβώς. Γι' αυτό είχαμε και τόσες πολλές ηλεκτρονικές συσκευές για να καταγράφουμε όλα αυτά. Διάλογο νομίζω ότι είναι. Εντάξει. Κατά την άποψή μου δεν μπορεί να γίνει. Μα δεν εξετάσουμε να δούμε αν είναι κάτι παραφυσικό, δεν μπορούμε να μιλάμε μόνοι μας και να ρωτάμε στο πουθενά και στο κενό. Και μέχρι σήμερα, όσες φορές έχουμε δοκιμάσει να κάνουμε επικλήσεις, να μιλήσουμε, δεν έχει συμβεί κάτι. Και τις φορές που απλά έχουμε πάει να εξετάσουμε το χώρο, έχουμε νιώσει ότι έχουμε δει περισσότερα πράγματα από ότι όπως κάνουν στο εξωτερικό που ρωτάνε και μιλάνε και έχει αντίδραση όλο αυτό. Ναι. Σε εμάς συμβαίνει χωρίς να γίνει τίποτα. Ενώ τις φορές που είμαστε πιο ενεργητικοί, κάνουμε περισσότερη φασάρια, ερωτήσεις, εγώ προσωπικά δεν νιώθω τίποτα και δεν παρατηρώ τίποτα. Έτσι κι εγώ και γι' αυτό δεν συνεχίζουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Αλλά δεν βλέπουμε ότι οδηγεί κάπου, ότι φέρει κάποιο αποτέλεσμα. Ο Αρετός Ελευθερίου μας γράφει: παραφυσικές δραστηριότητες παρατηρήσετε στο 17 και 15 μέσα στο κάδρο που είναι κρεμασμένο πάνω από το κεφάλι του παλικαριού. Υπάρχει μια μορφή κεφαλιού σκυμμένη. Κάνω λάθος? Μέσα στο κάδρο που είναι κρεμασμένο στον τοίχο παρατηρήστε το με προσοχή. Εντάξει, τώρα αυτό μπορεί να είναι και από την κάμερα λίγο να φαίνεται. Η λήψη της κάμερας να φαίνεται κάτι τέτοιο, να το κάνει. Εγώ είδα πολλές φορές το συγκεκριμένο πλάνο, το συγκεκριμένο σημείο, γιατί είχαμε πολλά πλάνα και δεν είδα και δεν κατάλαβα τίποτα. Ούτε κι εγώ ίσως. Δεν παρατήρησα κάτι.
η λήψη που το βλέπει μέσα από τα social, ίσως να έχει αλλοιωθεί λίγο η εικόνα ή η ταχύτητα που το βλέπει και να προκαλεί κάτι το ένα τέτοιο φαινόμενο. Αλλά η ποιότητα. Η ποιότητα μάλλον της, όπως κατέβασε το βίντεο, όπως το βλέπει. Δεν παρατήρησα και εγώ κάτι τέτοιο. Για πάμε σε άλλη. Η Μελιάνθα Ήρης μας γράφει. Λοιπόν, παιδιά, το γύρισα ίσα με 10 φορές το βίντεο για να βεβαιωθώ. Είναι τελείως άλλη η θέση της κούκλας το 21ο λεπτό και άλλη το 25ο λεπτό. Στο 21ο η κούκλα φαίνεται να κοιτάει μπροστά, ενώ σιγά σιγά στο 25 η κούκλα έχει γυρίσει και κοιτάζει μπροστά τον Αντώνη. Και φαίνεται αλλαγμένο και το πανί που φαίνεται να κάθεται η κούκλα, σαν να γυρίζει μπροστά και αυτό. Όσο για την πολυθρόνα που κουνήθηκε, σας αναφέρω ότι νομίζω ότι την κούνησε το παιδί που πολύ σωστά είπε. Τώρα για την κούκλα φτάνουμε στο ζητούμενο του βίντεο. Όντως συμβαίνει ότι η κούκλα έχει μια δραστηριότητα. Εκείνη τη στιγμή που ήμασταν εμείς εκεί, εγώ δεν μπορούσα να παρατηρήσω κάτι, γιατί ήμουν αφιερωμένος στο να παρατηρήσω διάφορα φαινόμενα πιο έντονα και δεν παρατήρησα κάτι στην κούκλα. Όμως στο βίντεο μετά που παρατηρήσαμε, κατάλαβα ότι η κούκλα έκανε κάποιες δραστηριότητες. Όντως η κούκλα γύρισε και κοίταξε προς εμένα δηλαδή. Και αν παρατηρήσετε, θα δείτε ότι στο βίντεο έχει αλλοιωθεί και το πρόσωπό της. Αυτό που μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ο σχηματισμός που έχει πάρει στο πρόσωπο. Έχει αλλοιωθεί τελείως. Έχει αγριέψει η κούκλα. Ένας μορφασμός έτσι περίεργος. Έχει αγριέψει, καμία σχέση. Ναι, κάτι το διαφορετικό. Αυτό ήταν και το πρώτο στοιχείο που είδαμε στο βίντεο και δεν σου κρύβω ότι πανικοβληθήκαμε τον Λεωνίδα που το βλέπαμε. Το είδαμε πάρα πολλές φορές. Και λέγαμε στην αρχή, γιατί το βάζαμε στο γρήγορο λιγάκι και αποτύχει τελείως. Μόνο από εκεί μπορεί να δεις και να πεις ότι υπάρχει κάτι έντονο, κάτι περίεργο. Αυτό ήταν μια δραστηριότητα ξεκάθαρη της κούκλας. Ξεκάθαρο σημείο, γιατί αν το βάλουμε λίγο στο γρήγορο, θα δούμε ότι η κούκλα κάνει μια περιστροφή το κεφάλι της και κοιτάει προς εμένα. Ναι, εκείνη την ώρα δεν μπορούμε να το παρατηρήσουμε εμείς με γυμνό μάτι, μόνο αν γίνει έτσι και παρατηρηθεί μετά από επίπτωση. Ήταν ότι η ζώνη γύρω από την κούκλα ήταν, πώς θα το πω, πιο παγωμένη. Καταρχήν η συγκεκριμένη έκανε πάρα πολύ κρύο. Ναι, είχαμε αλλαγή θερμοκρασίας μεγάλη. Είχα ακούσει πολλές φορές στο παρελθόν ότι σε σημεία που συμβαίνουν παραφυσικά φαινόμενα, το ξέρουμε κιόλας, οι ζώνες εκείνες έχουν χαμηλότερες θερμοκρασίες. Αυτό που μου έκανε εντύπωση λοιπόν στο βίντεο είναι ότι στο συγκεκριμένο σημείο της κούκλας, γύρω από την κούκλα συμβαίνει. Είναι πολύ αλλοιωμένο το πλάνο. Και η πυκνότητα της ατμόσφαιρας αλλάζει. Αυτό ήθελα να πω. Ότι αλλάζει, λες και αλλάζει το πώς είναι η ατμόσφαιρα σε εκείνο το σημείο και όσο ανοίγει η εμβέλεια από την κούκλα αρχίζει να φαίνεται πιο σωστό σαν εικόνα. Αυτό δεν μπορεί να οφείλεται και σε ένα μαγνητικό πεδίο και στην ενέργεια που σχηματίζει η κούκλα για να κινηθεί. Δεν είναι μια εξήγηση ότι κάποια πηγή ενέργειας δεν είναι αυτό που κάνει την κούκλα κινείται. Είτε το λέμε ανεξήγητο, είτε παραφυσικό, είτε οτιδήποτε. Συμβαίνει ότι σε ένα άψυχο αντικείμενο υπάρχει μια ενέργεια που το κάνει και κινείται. Αυτή η ενέργεια μπορεί να εκπέμπει στον χώρο. Και αν δεις ότι στο σημείο που καθόμασταν και τα μηχανήματα καταγράψανε μια διαφορετική θερμοκρασία, ανεβοκατέβαινε θερμοκρασία. Άρα και η ατμόσφαιρα μέσα ήταν πολύ διαφορετική από Άρα υπάρχει μια οντότητα που όντως φαίνεται και διακρίνεται κάποια στιγμή. Μα είναι ένα άψυχο υλικό το οποίο έχει κάποια ενέργεια, κινείται. Κάποια ενέργεια το έκανε και κινείται αυτό το πράγμα. Έτσι. Και εγώ αυτό πιστεύω. Γενικά ο χώρος άλλαξε, ήταν ένας ενεργειακός χώρος για να γίνει κάτι τέτοιο. Ναι. Η ίδια μας γράφει από κάτω κιόλας, η Μελιάνθα Ήρης. Επίσης λέει, αν κοιτάξετε και εστιάσετε μόνο στο χέρι της κούκλας, γύρω στο 22 μέχρι το 24, θα δείτε ότι σιγά σιγά εξαφανίζεται. Κρύβεται πίσω από το πανί και δεν είναι άλλη η μεριά της κάμερας. Δηλαδή το κοίταξα και αυτό. Είναι τελείως άλλη η θέση της κούκλας. Στο 25 κοιτάει τον Αντώνη. Παιδιά, σοκαρίστηκα. Νομίζω ότι μέσα από την κίνηση που είχε και από το πλάνο που είχαμε, μπορεί να κρύβεται πίσω από το πανί. Εγώ δεν παρατήρησα τίποτα τη στιγμή που ήμασταν εκεί και μιλάγαμε. Μόνο το ότι κρύωνα. Εντάξει, όλα τα φαινόμενα αυτά παρατηρηθήκαν μετά εφόσον βλέπαμε το βίντεο. Και εγώ κατά τη διάρκεια που ήμουν εκεί δεν αντιληφθήκα ότι η κούκλα κοιτάει εμένα. Παρόλο που είχε άλλη οπτική γωνία όταν πήγαμε σε αυτό το χώρο βλέποντας το βίντεο, δεν αντιλήφθηκα τίποτα. Μετά τα είδα όλα αυτά. Πολύ ωραία. Η Μαρίνα Αντωνοπούλου μας ρωτάει: παιδιά, να προσέξετε, κάποια στιγμή η κούκλα ανοιγοκλίνει και τα μάτια, αλλά πολύ σιγά το κάνει. Το πόδι δεν το είδα να κουνιέται. Μας λέει η Μαρίνα Αντωνοπούλου. Ουσιαστικό είναι ότι η κούκλα έχει μια δραστηριότητα. Και μια έντονη δραστηριότητα που ήταν εμφανές σε όλους μας όταν είδαμε το βίντεο.
Τώρα αν έκλεισε τα μάτια ή τα άνοιξε ή το πόδι, ναι, έκανε μια δραστηριότητα, έκανε κάποιες κινήσεις η κούκλα. Αυτό είναι το βασικό. Έτσι. Ότι είδαμε, ας πούμε, κάποια στιγμή ότι υπάρχει μια ενέργεια, κάτι το οποίο. Είναι δεδομένο ότι η κούκλα έκανε κίνηση. Αυτό είναι αρκετό Ναι, για να μας βάλει σε υποψίες ότι κάτι συμβαίνει. Ακριβώς, και εγώ αυτό πιστεύω. Αλέξη, ένιωσες κάτι σε ένα δωμάτιο με την κούκλα που ήσουν κοντά της. Ήσουν δηλαδή 1 μέτρο ακριβώς από την κούκλα. Εγώ το μόνο που ένιωσα ήταν αυτό που είπαμε, το κρύο. Το πολύ έντονο κρύο. Εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή. Σε εκείνο το δωμάτιο. Σε εκείνο το δωμάτιο, ναι. Εκείνη τη στιγμή ένιωσα πάρα πολύ κρύο. Ενώ δεν είχαμε νιώσει το ίδιο κρύο στα υπόλοιπα δωμάτια. Οπότε να ήταν και πιο επιτεθειμένα σε γωνίες σου και οτιδήποτε. Οπότε έχουμε άλλο ένα στοιχείο, ότι όπου εκδηλώνονται δραστηριότητες αλλάζει ακόμα και θερμοκρασία. Έτσι, είναι μια δραστηριότητα, είναι κάτι. Μια πηγή ενέργειας. Οπότε αυτό το κρίνουμε ως παραφυσικό με την κούκλα. Κατά την άποψή μου και κατά την εμπειρία μου, είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο που η αντίληψη δικιά μου τουλάχιστον και όπως συζητήσαμε, αναφέρουμε ότι είναι κάποιο ανεξήγητο φαινόμενο. Ως ανεξήγητο φαινόμενο. Λοιπόν, παρακάτω μας ρωτάει ο Τάσος Τασόση. Πριν μας πεις για ένα παρατημένο σπίτι, ένα χρόνο τώρα σκέψου ότι θα έπρεπε να έχει γίνει σκόνη τουλάχιστον. Συγγνώμη που σε στεναχωρώ, αλλά δεν σε πιστεύω. Καλά, εντάξει. Και γράφει και από κάτω βλέπουμε τα πάντα πεντακάθαρα, εκτός αν καθαρίζουν τα φαντάσματα. Εντάξει, οι απόψεις όλες είναι σεβαστές και ο φίλος μας έχει μια άποψη δικιά του που εμείς δεν θέλουμε να το πείσουμε για τίποτα άλλο. Το μόνο που έχω να αναφέρω είναι ότι το σπίτι δεν ήταν καθόλου καθαρό. Από τις πρώτες φορές που είχα πάει μέχρι τώρα ήταν μέσα στη βρώμα και μέσα σε πολύ άσχημη κατάσταση. Δεν ήταν να έχει καθαριστεί κάτι, δεν ήταν να έχει μετακινηθεί κάτι. Τώρα, αν ο φίλος μας το βλέπει έτσι, οκ. Να βάλει όμως στο μυαλό του ότι ο φωτισμός ήταν πολύ πιο έντονος από τις πρώτες φορές που είχα πάει μόνος μου, για να δείξουμε ακόμα περισσότερα φαινόμενα θα εμφανιστούν σε αυτό το βίντεο. Και πιο καθαρά, γιατί δεν θέλουμε να κρύψουμε κάτι. Σαφώς. Δηλαδή, σε εκείνη την έρευνα χρησιμοποίησαμε περισσότερο φως, περισσότερες κάμερες, περισσότερα μηχανήματα, περισσότερα πάρα πολλά. Και τις πρώτες φορές που είχα πάει εγώ στο σπίτι, όλοι οι φίλοι λέγανε γιατί δεν έβαλες κι άλλες κάμερες, γιατί δεν πήγατε όλοι μαζί, γιατί. Και όλα αυτά τα κάναμε τώρα. Φωτίσαμε πιο πολύ το σπίτι. Βάλαμε περισσότερο τεχνολογικό εξοπλισμό, ήμασταν περισσότερα άτομα, αλλά δεν είδα καμία καθαριότητα. Όπως το είχα αφήσει τις πρώτες φορές, το βρήκα και στην ίδια κατάσταση. Ακόμα και το τσιγάρα που είχα κάνει εγώ, πες εκεί ήταν μέσα τα είχα πετάξει κάτω. Πάμε για άλλη ερώτηση, δεν υπάρχει τώρα. Τι να συζητήσουμε γι' αυτό. Η EVR μας γράφει. Ακόμα, όταν κατεβαίνετε στο κάτω δωμάτιο, πάνω στο τζάκι, όταν μπήκατε, είχε ένα αντικείμενο στα δεξιά, το οποίο στο 26-28 χάνεται. Όπως και αριστερά, ένα κουτί που ήταν ανοιχτό όταν ο Αντώνης έμεινε μόνος στο 27-08 είναι κλειστό. Δεν ξέρω αν το έχουν πειράξει τα παιδιά, αλλά δείτε το κι εσείς. Εντάξει, αλλάζαμε πλάνα, στιγμές, πράγματα, στείναμε εξοπλισμό σε διάφορα δωμάτια. Ίσως κάποιον και εμείς, δεν ξέρω τώρα τι κουτί αναφέρει τις συσκευές που είχαμε εμείς. Όχι, εννοεί αυτά που ήταν μόνο στο τζάκι και αυτά που ήταν αριστερά στο τραπέζι. Αλλά η αλήθεια είναι ότι μετά από 6-7 ώρες πλάνα. Μπορεί και εμείς να μετακινήσαμε κάτι άθελά μας, δηλαδή να πήραμε ένα αντικείμενο για να τοποθετήσουμε κάτι άλλο. Μια κάμερα, μια συσκευή. Σίγουρα πρέπει να είναι πλάνα που τα μετακινήσαμε, γιατί είδα ότι είναι σε καρέ αλλαγών. Δηλαδή εκεί που αλλάζουν οι σκηνές, έχει πέσει. Εντάξει, είναι κάποια μετακίνηση δικιά μας που έχουμε κάνει, δεν είναι κάτι ανεξήγητο. Λοιπόν, η Χριστίνα Αργινιώτη παρακάτω μας γράφει λευκή μορφή στο κρεβάτι. Και ο Night Rider Car λέει επίσης το 1705 είναι σαν φάντασμα να κάθεται δίπλα του στο κρεβάτι. Μάλλον γυναίκα είναι και ο συγκεκριμένος μας έφτιαξε ένα GIF το οποίο έβαλε το link για να μπορεί να δει ο κόσμος γρήγορα τα καρέ που εμφανίζεται και εξαφανίζεται αυτή η οντότητα, αυτό το... Ήταν σοκαριστικό, γιατί το παρατηρήσαμε και εμείς αυτό και κατά τη διάρκεια που μιλάγαμε με τα παιδιά, είχαμε κάτι στο δωμάτιο. Στο βίντεο αντιλήφθηκα ότι όντως μια ενέργεια, μια μορφή, να πούμε σαν γυναίκα, εγώ το μυαλό μου το βάζει ότι είναι σαν μια γυναικεία μορφή. Κάθισε δίπλα μου ακριβώς. Φαίνεται και από το πολύ έντονο, δηλαδή αν το παρατηρήσει κάποιος παγκόσμια τη στιγμή θα το δει. Σε μια φωτεινή μορφή δίπλα. Εκείνη τη στιγμή ένιωσε αυτό το κρύο. Γενικά νιώθω περίεργα σε αυτό το σπίτι. Εγώ είπα από την πρώτη στιγμή που πάτησα σε αυτό το σπίτι, αισθάνομαι ότι με παρακολουθούν. Ότι υπάρχει κάποιος που μας παρακολουθεί μέσα εκεί. Νιώθω την δραστηριότητα αυτή. Αλλά θέλω να πω ότι όταν ήμασταν στην κούκλα, η θερμοκρασία ήταν πάρα πολύ χαμηλή, το νιώσαμε όλοι. Ήταν υπερβολικά χαμηλή. Αλλά στο δωμάτιο, που όλο το σπίτι ήταν κρύο, εντάξει, κατά τα ψέματα, αλλά στο δωμάτιο εκείνη τη στιγμή, εγώ βλέπα την κάμερα.
Δεν είδα τίποτα. Δεν κατάλαβα τίποτα τη στιγμή που τράβησα τα πλάνα. Εγώ ένιωσα μια δόνηση, αλλά φαντάστηκα ότι είναι από τη... Επειδή είμαι επηρεασμένος γενικά με αυτό το σπίτι, έχω ζήσει πάρα πολλά περιστατικά μέσα σε αυτό, αισθάνθηκα ότι είναι μια λάθος δικιά μου αντίληψη ότι κάτι συμβαίνει. Αισθάνθηκα όμως μια δόνηση δίπλα μου, αισθάνθηκα κάτι, μια ταραχή ρε παιδί μου, χωρίς να μπορώ να το εξηγήσω αυτό το πράγμα. Μετά βλέποντας το βίντεο κατάλαβα γιατί είχα φτάσει συναισθήματα. Και η αλήθεια είναι ότι εκεί είχαμε μια πολύ ευχάριστη ατμόσφαιρα, καμία σχέση με τις προηγούμενες φορές που πήγες εσύ. Και δεν περίμενα ότι θα δούμε και κάτι στη συνέχεια. Και ξέρεις, αυτό ήταν που επηρεάστηκα πάρα πολύ και δεν έκανα θέμα συζήτηση για αυτό το πράγμα, που δεν αισθάνομαι καλά. Αισθανόμουν ρε παιδί μου μια ταραχή, σαν ένα ηλεκτρικό φορτίο δίπλα μου. Αισθανόμουν ότι κάτι δεν πάει καλά. Και λέω, όχι, είναι η φαντασία μου, μπορεί επειδή είμαι επηρεασμένος από όλα τα συμβάν που έχουν μέσα εκεί να είναι μια τέτοια περίπτωση, ας πούμε, αυτό που αισθάνομαι. Βλέποντας όμως το βίντεο μετά, καταλαβαίνω ότι ήταν πολύ δικαιολογημένη αυτή η ταραχή που αισθανόμουν εσωτερικά. Εγώ μπορώ να πω πέρα από το σημείο της κούκλας, δεν κατάλαβα τίποτα στο δωμάτιο. Δεν έφτασα σε αυτό το επίπεδο να αντιληφθώ ή να νιώσω κάτι. Πρόσεξε όμως τη διαφορά. Αυτό ήταν ακριβώς δίπλα μου. Ακριβώς δίπλα μου. Αυτό φαίνεται στο βίντεο ότι σαν να μ' ακουμπούσε. Δηλαδή ήταν σε απόσταση λίγο εκατοστών από μένα. Τέλος πάντων, εγώ αισθανόμουν εκείνη την ώρα ότι μάλλον ήμουν επηρεασμένος από τα προηγούμενα συμβάντα που είχαν γίνει σε αυτό το σπίτι. Όμως επαληθεύτηκε ότι αυτό που αισθάνθηκα και αυτό που έλαβα εκείνη την ώρα για κάποια δευτερόλεπτα ήταν πραγματικά. Ήταν πραγματικότητα. Ναι, και από κάτω μας γράφει ένα ακόμα σχόλιο, γιατί ήταν πάρα πολλά τα σχόλια. Δεν θα μπορούσαμε να τα βάλουμε πολλά, γιατί θα θέλαμε πάρα πολύ χρόνο να τα αναλύσουμε. Και ευχαριστούμε όλους που τα στείλανε. Μας γράφει η Εύη Εβάρ, όντως λέει κούκλα, που είχες πει ότι σ' ανατριχιάζει Αντώνη και όταν φύγεις την προηγούμενη φορά θα την κάψεις, δεν το έκανες. Αυτή λοιπόν γύριζε και σε κοιτούσε αργά και σταθερά, ώστε να μην αντιλαμβάνεσαι ούτε εσύ ούτε τα άλλα τα παιδιά. Τη μεγένθηνα και φαίνεται καθαρά ότι γυρίζει. Τρομακτικό, αλλά είναι πιθανό. Θέλει κάψιμο τελικά η κούκλα. Είναι πραγματικότητα. Μου δείτε την πρώτη φορά. Δεν νομίζω την επόμενη φορά που θα πάρει το πρώτο πράγμα που θα κάψω. Όντως υπάρχει μια δραστηριότητα στην κούκλα. Όντως κάτι συμβαίνει. Κάτι. Ίσως να είναι κάποιο μήνυμα. Σαν την ενοχλούσαμε. Ή Ναι. ότι ξαφνιάστηκε που μας είδε. Κάτι τέτοιο. Κάτι Ήρθε το περίεργο. φωτιά, Κάτι το ήρθε περίεργο. Την Εγώ επόμενη νομίζω ότι φορά. πρέπει να την αφήσουμε ήσυχη. Εγώ νομίζω ότι Και δεν να είναι μην κάποιο. πειράξω. Εγώ θέλω να την βάλουμε στο τζάκι λίγο. Η επόμενη κίνηση. Εντάξει, εγώ νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει κάποιος συσχετισμός, γιατί δεν έχω κάποιες άλλες ερωτήσεις αυτή τη στιγμή. Μέσα στο σπίτι υπάρχει μια ενέργεια, μια αρνητική ενέργεια. Υπάρχει μια δραστηριότητα. Είναι εμφανές, έχει καταγραφεί πάρα πολλές φορές. Την πρώτη φορά που πήγα μόνος μου, τη δεύτερη φορά που πήγα με τα κορίτσια και την τρίτη φορά που πήγαμε όλοι μαζί. Σε κάθε επίσκεψη που θα κάνουμε σε αυτό το σπίτι υπάρχει μια δραστηριότητα. Μία, δύο, τρεις δραστηριότητες. Κάτι συμβαίνει, δεν μπορεί να είναι όλα τυχαία. Δεν μπορεί να είναι όλα στη φυσική. Με φυσική εξήγηση να μπορούμε να τα αναφέρουμε όλα. Σαν κάτι να θέλει να μας πει, ρε παιδί μου. Το σπίτι είναι ζωντανό. Ναι. Είναι από τις μοναδικές περιπτώσεις στην Ελλάδα που είναι τόσο εμφανές οι δραστηριότητες του. Εγώ πιστεύω ότι αυτό το σπίτι θα κάνει πάρα πολλά χρόνια την εμφάνισή του ακόμα. Είναι κάτι ζωντανό, ρε παιδί μου. Μπαίνεις μέσα και αισθάνεσαι ότι είναι κάτι ζωντανό, κάτι σε παρακολουθεί, κάτι είναι δίπλα σου. Χωρίς να μπορείς να το εκφράσεις, χωρίς να μπορείς να το εξηγήσεις, όμως είναι τόσο έντονο αυτό το σπίτι που δεν έχω νιώσει ποτέ πιο φρικτά στη ζωή μου. Τα συναισθήματα που βγαίνουν σε αυτό το σπίτι είναι φρικαλαία. Και θα σου πω και κάτι που δεν το έχω αναφέρει. Τις πρώτες φορές που πήγα μόνος μου, έχανα την αίσθηση του χρόνου. Ότι κοιτάζοντας το βίντεο και βλέπω το χρόνο που είχα κάτσει μέσα σε αυτό το σπίτι, πραγματικά το αισθάνθηκα ότι έκατσα μόνο μισή ώρα. Δεν ξέρω αν αισθανθήκατε και εσείς στην απώλεια του χρόνου, αλλά εγώ και τις δύο φορές πήγα και με την κοπέλα και με τις κοπέλες. Και όταν πήγα μόνος μου και τώρα που ήμασταν μαζί, εγώ δεν είχα την αίσθηση του χρόνου. Μια μικρή δύσπνοια εγώ η αλήθεια είναι. Δεν ξέρω αν αυτό έχει να κάνει με την ατμόσφαιρα ή με τη θερμοκρασία που είχαμε. Αλλά είχα μια μικρή δύσπνοια που δεν την ανέφερα. Γιατί υπήρχε, βέρωσα πολύ καλή ενέργεια, πολύ καλό πνεύμα. Ήμασταν πολλοί. Είχαμε ωραίο team. Είχαμε την ασφάλεια ότι ήμασταν πολλά άτομα. Και πολλά άτομα που ό,τι και να συμβεί ξέραμε πώς θα αντιδράσουμε. Που θα ήμασταν όλοι ψύχρεμοι να το αντιμετωπίσουμε όπως και το αντιμετωπίσαμε όλα τα περιστατικά. Οπότε αυτό μας είχε δώσει και λίγο την ασφάλεια να αισθανόμαστε καλά μεταξύ μας. Αυτό που θέλω να σε ρωτήσω, Αντώνη, είναι ποιος πιστεύεις ότι είναι ο συσχετισμός
ανάμεσα στην κούκλα και σε αυτή την άσπρη οντότητα που ήταν δίπλα σου? Πιστεύω ότι αυτό το σπίτι κατοικείται από κάτι. Ότι είναι το ίδιο πράγμα. Είναι το ίδιο αυτό που κάνει αυτή την... Πιστεύω ότι είναι το ίδιο πράγμα. Ότι είναι μια ενέργεια που εκδηλώνεται μέσα σε αυτό το σπίτι από διάφορες μορφές. Πόρτα, ντουλάπες που ανοίγουν, κρεβάτι που κουνιέται, κούκλες που μετακινούνται, αντικείμενα που μετακινούνται. Όλα αυτά πιστεύω ότι έχουν μια αρχή. Ένα πράγμα. Τώρα το πώς θα το ονομάσουμε δεν έχει καμία σημασία. Γιατί ο καθένας με την αντίληψή του μπορεί να πει οτιδήποτε και να φανταστεί. Σημασία έχει ότι υπάρχει μια δραστηριότητα. Και εγώ δεν βρίσκω εξήγηση για αυτή τη δραστηριότητα. Πώς μπορούμε να βρούμε πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Η ιστορία είναι γνωστή στο χωριό αυτό. Για πώς ξεκίνησε όλη η ιστορία. Αναφέρουν για πάρα πολλούς θανάτους μέσα, αναφέρουν για αυτοκτονίες. Τελευταίος, όπως έχω αναφέρει, ήταν ένας γιατρός ο οποίος έχασε τα λογικά του. Γενικά, ό,τι έχω ακούσει για αυτό το σπίτι είναι αρνητικό, δεν υπάρχει κάτι καλό να μου πούνε. Το πώς ξεκίνησε τώρα αυτό το σπίτι και ποιος ήταν ο πρώτος που έμεινε μέσα δεν πάει να το ξέρει κανένας αυτό. Ούτε στο ίδιο το χωριό δεν το ξέρουν. Αναφέρουν 3 γενιές πίσω ή 4. Δεν υπάρχει κάποιο άλλο στοιχείο μετά από. Δεν βρήκα εγώ τουλάχιστον. Πιστεύω ότι η ιστορία αυτή ξεκινάει πολύ πιο πίσω. Πόσο πίσω, όταν πρώτα δημιουργήθηκε το σπίτι? Ίσως και πριν χτιστεί αυτό το σπίτι. Το σημείο που έχει χτιστεί να είναι σε κάποια αρνητική ενέργεια πάνω. Νεκροταφείο, ας πούμε. Ναι, παίζει. Ένας τόπος που να είναι ποτισμένος με αρνητική ενέργεια. Οι αρχαίοι Έλληνες για να χτίσουν τα σπίτια τους ψάχνανε σημεία που να είχαν θετική ενέργεια, να είχαν δύναμη. Γιατί να μην ισχύει και κάτι τέτοιο και εδώ? Ναι, άρα... Κάποια σημεία στη γη, να σου το πω και με... να συγκεντρώνονται κάποιες δυνάμεις, κάποια μαγνητικά πεδία, κάποια φορτία που να εκδηλώνουν όλες αυτές τις δραστηριότητες. Ναι, αλλά θέλω να πω πώς μπορούμε να το λύσουμε αυτό το θέμα σε αυτό το σπίτι. Πώς θα μπορούσαμε δηλαδή να αντιμετωπίσουμε μια τέτοια κατάσταση? Μπορεί κάποιος κάποια στιγμή μπορεί να προχωρήσει από πλανό ιδιοκτήτη το σπίτι, οτιδήποτε. Υπάρχουν πολλές τεχνικές που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος για να μετατρέψει αυτή την αρνητική ενέργεια σε θετική. Σε κάποιες περιπτώσεις φέρνουν αποτελέσματα, σε κάποιες δεν φέρνουν. Πιστεύω όμως ότι αν γίνει μια σοβαρή έρευνα και μια καλή τεχνική, ίσως αυτή η αρνητική ενέργεια να γυρίσει, τουλάχιστον αν να μην γίνει θετική, να γίνει σε μια ήπια μορφή. Υπάρχουν τεχνικές. Στο παρελθόν έχουμε χρησιμοποιήσει αρκετές μεθόδους από την αρχαιότητα μέχρι και τώρα που φέρνουν κάποια αποτελέσματα. Θα μπορούσε να βοηθήσει δηλαδή ο παπάς? Δεν ξέρω τώρα. Ένας πνευματικός. Ένας πνευματικός, ναι, θα μπορούσε να βοηθήσει. Τώρα ένας παπάς, έτσι, κοινός παπάς, δεν ξέρω αν μπορεί να βοηθήσει κάτι τέτοιο. Νομίζω ότι δεν έχουν καμία ιδιαίτερη δύναμη αυτή. Βέβαια όμως μέσα στον κλήρο, όπως και σε πολλές θρησκείες, υπάρχουν ιδιαίτεροι άνθρωποι που έχουν τις ικανότητες αυτές. Και δεν χρειάζεται να είναι και κάποιος ιερέας, μπορούν να χρησιμοποιήσουν και τεχνικές που να καθαρίσουν αυτό το χώρο. Δηλαδή ένας mentalist, που είναι γνωστή πια η mentalist, θα μπορούσε να πάρει μέρος και να συνεχίσουμε την έρευνα, γιατί νομίζω ότι για αυτή τη φορά που εμείς μπορούμε να νιώσαμε τίποτα, στην πραγματικότητα τώρα είχαμε επίσης πολύ δυνατά στοιχεία. Δεν ήμουν στις προηγούμενες έρευνες που είχες πάει εσύ, αλλά σε αυτή που ήμουν δεν μπορώ να πω ότι νιώσα κάτι στον χώρο. Δηλαδή ό,τι είδαμε, το είδαμε τεχνολογικά. Κάποιοι άνθρωποι, αυτό θέλω να πω, ίσως αυτές οι ενέργειες να θρέφονται και λίγο από τον φόβο μας, από την ενέργεια που εξωτερικεύουμε εμείς. Όταν πήγα μόνος μου, δεν σου κρύβω ότι ο φόβος μου ήταν πάρα πολύ μεγάλος και ίσως να δίνει τροφή σε αυτές τις ενέργειες να γίνονται πιο έντονες. Το ίδιο συνέβη και με τα κορίτσια. Όταν πήγαμε εκεί πέρα, οι δραστηριότητες ήταν και εκεί. Είχαμε κάποιες δραστηριότητες έντονες. Πηγαίνοντας όμως όλη η ομάδα, που νιώθαμε την ασφάλεια ο ένας του άλλου, που θα προφυλαχτούμε αν γίνει κάτι, οι δραστηριότητες δεν ήταν τόσο εμφανές. Τις καταγράψαμε μόνο τα τεχνολογικά μέσα που είχαμε διαθέσει. Μήπως όλο αυτό είναι και λίγο, πώς να το πω, ότι αυτό που εκπέμπουμε εμείς θρέφει αυτές τις δραστηριότητες. Ίσως αν έρθει ένας άνθρωπος που μπορεί να αντιληφθεί αυτές τις ενέργειες, να μας δώσει και καλύτερες κατευθύνσεις, πώς μπορούμε να το χειριστούμε. Πιστεύεις δηλαδή ότι ένας φόβος ή κάτι που προκαλείται, ας πούμε? Ναι, πιστεύω ότι γίνεται πιο έντονο όταν φοβάσαι. Γίνεται πιο... Κοίταξε, ο ανθρώπινος οργανισμός όταν φοβάσαι παράγεις μια ενέργεια γύρω σου. Ας το πούμε μια συχνότητα γύρω από τον εαυτό σου.
έτσι, και κάθε συναίσθημα που υπάρχει. Αυτό λοιπόν που εκπέμπεις, ίσως αυτές οι ενέργειες να θρέφονται μέσω αυτού. Και φορές που δεν φοβάσαι, δεν έχουμε δει ανθρώπους που, ας πούμε, παλιά οι χωρικοί πηγαίνανε μέσα στα δάση και μέσα στα βουνά και δεν φοβόντουσαν τίποτα. Ναι. Και υπήρχαν άλλοι, ελαφροίσχυροι που λέγανε, που είχαν μια αίσθηση του φόβου, που βλέπαν νερά, όχι ότι δεν συμβαίνουν αυτά και δεν υπήρχαν αυτά τα πλάσματα. Απλώς κάποιοι που είναι πιο θετικοί τα αντιλαμβάνονται πιο εύκολα. Ναι, και κάποιοι που είναι απόλυτο, δεν υπάρχει κάτι, ίσως ακόμα και να το βλέπουν, ο εγκέφαλος να το απορρίπτει τελείως. Πάντως υπάρχει κάτι το οποίο πρέπει να το αξιοποιήσουμε, να το δούμε, να δούμε τι γίνεται. Έτσι, υπάρχει κάποια οντότητα, κάτι υπάρχει. Εγώ ήθελα να το δούμε. Ήθελα να γίνει αυτή η έρευνα και να πάμε όλοι μαζί για να διαπιστώσουμε αν όλα αυτά που συνέβησαν σε μένα ήταν η φαντασία μου, ήταν κάτι πραγματικό. Ήταν και μια πορεία σου δηλαδή. Ήταν και μια πορεία μου, βέβαια, και την πρώτη φορά είχαμε στοιχεία. Είχαμε καταγράψει στις κάμερες πάρα πολλά στοιχεία. Όμως είναι διαφορετικό το να βρίσκεσαι μόνο σε έναν χώρο και να νομίζεις. Άρχισα να αμφιβάλλω για τον εαυτό μου ότι μήπως κάποια από όλα αυτά είναι και της φαντασίας μου. Όμως πηγαίνοντας 3 φορές σε αυτό το σπίτι, και τις 3 φορές διαπιστώσαμε κάποια στοιχεία. Είτε σε φυσική μορφή να τα δούμε εκείνη την ώρα, είτε στα τεχνολογικά μέσα. Οπότε δεν υπάρχει αμφισβήτηση ότι κάτι μπορεί να συμβαίνει σε αυτό το σπίτι. Πιστεύεις ότι αν μια οντότητα υπάρχει και υπάρχει ένα άτομο, υπάρχουν πολλά, ας πούμε, υπάρχει κάποια διαφορετική αντιμετώπιση? Ναι, είμαι σίγουρος σε αυτό. Μάλιστα. Ότι όσο πιο αδύνατος είναι ο κρίκος, τόσο πιο έντονες είναι οι δραστηριότητες αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Φυσιολογικό το βλέπω, ας πούμε. Εγώ το συμπέρασμά μου είναι ότι αυτό το σπίτι συμβαίνει σίγουρα μια δραστηριότητα. Είμαι πεπισμένος 100%. Δεν ξέρω οι υπόλοιποι τι άποψη έχετε βγάλει. Πάντως και οι φίλοι όλοι που μας γράψανε διαπιστώνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα που λέμε κι εμείς. Ότι κάτι συμβαίνει. Εγώ παρόλο που δεν άκουσα, μετά από όταν είδα το βίντεο, νομίζω ότι θα ήθελα να πάρουμε κάποιο πνευματικό και να πάμε στο σπίτι. Γιατί πάλι και να πάμε μπορεί να μην νιώσω κάτι. Πέρα από αυτό το κρύο, μπορεί να μην μπορώ εγώ. Ναι, αλλά τώρα θα πας στάσει επηρεασμένος αρκετά. Γι' αυτό λέμε να πάρουμε ένα πνευματικό. Γι' αυτό, ναι. Έχουμε έναν ιερέα. Δεν πας ξενιάστος. Πολύ. Ναι, θα πάω πολύ ξενιάστος. Βέβαια, επίσης, ανάμεσα στον αδιάφορο και στον φοβισμένο, υπάρχει και ένα σημείο που λέγεται ουδέτερος. Πριν ήμουν πολύ πιο άνετος. Όταν πήγαμε, δεν περίμενα ότι θα δούμε κάτι στη συνέχεια. Και ίσως αυτό με έθεσε στο να φτάσω στα άκρα, δηλαδή να μην πιστεύω καν. Ίσως τώρα βέβαια να πιστεύω πιο πολύ. Γι' αυτό και ίσως πρέπει να υπάρχει κάποιος ειδικός, κάποιος που πιο πνευματικός, δηλαδή που βλέπει παραπέρα από αυτό που μπορώ να δω και να νιώσω εγώ, και να μας πει ίσως περισσότερα. Δηλαδή ίσως καταλάβει και από πού προέρχεται αυτό το πράγμα. Αν είναι καλό, αν είναι κακό, αν είναι δηλαδή μια πάγια ενέργεια στον χώρο. Δηλαδή που απλά έχει μείνει εκεί χωρίς να έχει κάποιες αρνητικές προδιαθέσεις. Δηλαδή άσχετα ότι γύρισε η κούκλα και φαίνεται ανατριχιαστικό. Αυτό για μένα δεν είναι απόλυτο ότι θα είναι κακό. Πιστεύεις ότι κάτι ήθελε να πει, ας πούμε, στην εμφάνισή της κτλ. Για να γυρίσει να κοιτάξει ή οτιδήποτε να κάνει κάποια, ας πούμε, ενέργεια? Ήθελε να δηλώσει την παρουσία του, αυτό είναι ξεκάθαρο. Αυτό. Μάλιστα. Τώρα για ποιο σκοπό, αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Ήθελε να μας πει κάτι εμάς, οτιδήποτε, πιστεύεις? Έδειξε μια δραστηριότητα. Εμείς δεν μπορούμε να αντιληφθούμε τι θέλει να πει αυτή η δραστηριότητα. Έτσι, δεν φτάνει το επίπεδο της αντίληψής μας. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος κατέχει, ας πούμε, για να μας πει, ας πούμε, ακριβώς τι, ένας ειδικός, ας πούμε, πάνω σε αυτό το θέμα. Εγώ προτείνω να χρησιμοποιήσουμε κάποιους ανθρώπους, να ξεκινήσουμε από έναν ιερέα, ο οποίος είναι και στην ομάδα μας πάρα πολύ κοντά, και τον πάμε στον χώρο να χρησιμοποιήσει το λεγόμενο εξορκισμό, να δούμε τι θα συμβεί, να προχωρήσουμε και σε άλλους ανθρώπους που έχουν ιδιαίτερες ικανότητες, να τους πάμε στον χώρο και να κάνουμε 2-3 επισκέψεις ακόμα και να δούμε τι θα συμβεί. Ώστε να έχουμε μια ολοκληρωμένη άποψη γι' αυτό. Και να καλέσουμε και κόσμο σε κάποιες περιπτώσεις να έρθει μαζί μας να δει το φαινόμενο αυτό. Είναι πολύ καλό γι' αυτό. Μπορούμε να επιλέξουμε κάποιον ή κάποια από όλους αυτούς που μας γράφουν. Γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι μας στέλνουν και προσωπικά μηνύματα και στο Facebook και παντού ότι θέλουν να συμμετέχουν, οπότε νομίζω ότι είναι οι καλύτεροι άνθρωποι για μας, εφόσον ενδιαφέρονται πραγματικά να μάθουν την αλήθεια. Δεν λέω αυτούς που φτάνουν στην υπερβολή, λέω αυτούς που θέλουν να ανακαλύψουν αν υπάρχει κάτι παραπέρα.
πέρα από την ύλη. Είναι και ευκαιρία να τους δείξουμε ότι αυτά που βλέπουμε και αυτά που λέμε εμείς, ας πούμε, δεν είναι κάτι που τα βγάζουμε εμείς από το μυαλό μας. Έτσι. Είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε, κάτι το οποίο το ανακαλύπτουμε, ας πούμε. Εγώ θα ήθελα σε αυτή τη φάση να κλείσει εδώ αυτό το κομμάτι και να ευχαριστήσουμε όλους αυτούς τους φίλους που μας παρακολουθούν χρόνια τώρα, όλους αυτούς που μας υποστηρίζουν και για όλους αυτούς που συμμετείχαν σε αυτή τη συζήτηση που κάναμε. Είναι τιμή μας το να συμμετέχουν στις έρευνες δικές μας, να αφιερώνουν τον χρόνο τους για να παρακολουθήσουν εμάς και να γράψουν και τα δικά τους συμπεράσματα. Είναι πολύ σημαντικό γιατί υπάρχουν περιπτώσεις που εμείς δεν έχουμε δει κάτι. Γιατί παρόλο που βλέπουμε και ξαναβλέπουμε ένα βίντεο μας, υπάρχουν περιπτώσεις που χάνουμε λεπτομέρειες. Δηλαδή, μπορεί ο άνθρωπος μας έγραψε το κάδρο να μην είδαμε κάτι, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που τέτοια σχόλια μας έχουν βοηθήσει στο να φτάσουμε να αναλύσουμε πιο βαθιά μια κατάσταση. Η λεπτομέρεια. Η λεπτομέρεια, ακριβώς. Τελείως διαφορετικά τα βλέπουμε εμείς και τελείως διαφορετικά κάποιος που βλέπει απ' έξω. Που απλά βλέπει το βίντεο μας. Τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Εμείς έχουμε και το συναίσθημα λίγο που μας μπερδεύει πολλές φορές. Και την ανάγκη του να μάθουμε. Ενώ είμαστε πιο επηρεασμένοι. Οπότε αυτοί που είναι απ' έξω και μας γράφουν και μας ακολουθούν και είναι μέλη μας και ενδιαφέρονται, δηλαδή είναι μέρος της ομάδας μας, να το πω έτσι, γιατί ότι δεν είναι όλοι στην έρευνα δεν σημαίνει ότι δεν συμμετέχουν όλοι. Εδώ αυτό το βίντεο μας απέδειξε και γενικά αυτή η έρευνα ότι συμμετέχουν πάρα πολύ κοντά μας και μας υποστηρίζουν. Και θέλουν να μάθουν το τι συμβαίνει. Όπως θέλουμε και εμείς να μάθουμε. Οπότε γίνεται μια σύνθεση πάρα πολύ καλή. Και με εμάς που συμμετέχουμε ενεργά στο βίντεο, αλλά και με τους ανθρώπους που είναι πίσω από τα βίντεο, που ελέγχουν, που βλέπουν αυτά τα βίντεο. Και κάνουμε επίτηδες το βίντεο σε ερασιτεχνικό επίπεδο. Δηλαδή δεν θέλουμε ούτε να επηρεάσουμε εικόνες, ούτε. Και τα λέω αυτά γιατί έχω δει διάφορα σχόλια. Να επηρεάσουμε εικόνες, να βάλουμε δεν είναι θέμα ότι δεν υπάρχει τεχνογνωσία. Απλά αν μπερδέψουμε όλα αυτά μέσα στα βίντεο μας, δεν θα είναι αληθινό το αποτέλεσμα, δεν θα έρχεται ο κόσμος να μας πιστεύει, δεν θα μαζέψουμε κοινό. Γιατί φαίνονται τα ψεύτικα βίντεο. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε και κάμερες. Υπάρχουν παγκοσμίως, έτσι. Δηλαδή λέω για Ελλάδα και στο εξωτερικό που υπάρχουν κανάλια που κάνουν το ίδιο, μπορούν να καταλάβουν εύκολα μέχρι και άνθρωποι που δεν ξέρουν από επεξεργασία εικόνας ότι το βίντεο είναι επηρεασμένο. Οπότε εμείς γι' αυτό χρησιμοποιούμε απλές κάμερες όσον αφορά τα πλάνα που γυρίζουμε στον χώρο, συμβατικό εξοπλισμό. Γιατί αν θέλαμε να επηρεάσουμε απλά θα χρειαζόμασταν άλλες κάμερες, πολύ πιο ακριβές, άλλους φωτισμούς. Οπότε θέλω να πω ότι γι' αυτό παραμένουμε σε αυτό το επίπεδο, στις κάμερες και όχι στα EVP και σε όλα τα άλλα. Δεν είχαμε πάρει την προηγούμενη φορά όργανο που έκανε μέτρηση με ηλεκτρομαγνητικούς παλμούς. Δηλαδή έκανε παλμό στο χώρο και την επιστροφή που έφερνε στο μηχάνημα πέραμε μετρήσεις. Υπάρχει τεχνολογικός εξοπλισμός να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Εσκεμμένα χρησιμοποιούμε συγκεκριμένους τεχνολογικούς εξοπλισμούς για να μην φαίνεται ότι επηρεάζουμε κανένα βίντεο, ότι είναι αυθεντικά. Γι' αυτό και πολλά βίντεο, ακόμα και στο βίντεο το μοντάζ που γίνεται είναι πολύ απλό. Δεν χρησιμοποιούμε. Υπάρχουν και θετικά και αρνητικά σχόλια, έτσι, τα εκτιμάμε όλα, σε όλα είμαστε θετικοί, τα βλέπουμε όλα με τη θετική άβρα μας, έτσι. Απαντάμε σε κάποια ερωτήματα τα οποία είναι εύλογα να απαντήσουμε. Εμείς από εκεί και πέρα καταγράφουμε. Ναι, εντάξει. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο, ούτε επιστήμονες είμαστε, ούτε ειδικοί του είδους. Απλώς κάνουμε έρευνες και καταγράφουμε το ό,τι συμβαίνει. Και κατά τη δικιά μας αντίληψη δίνουμε κάποιες εξηγήσεις. Που μπορεί και να μην είναι σωστές. Τώρα, οπότε νομίζω ότι το επόμενο βήμα της έρευνας είναι να πάρουμε ένα πνευματικό ή τον ιερέα, που είναι και μέλος της ομάδας μας, και πάμε ξανά στην πρώτη μας ευκαιρία να το ερευνήσουμε ξανά με ίσως ακόμα περισσότερο εξοπλισμό, δεν ξέρω δηλαδή τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, και με πνευματικό. Και νομίζω ότι αν δεν βρούμε μια λύση το πώς ξεκίνησε όλο αυτό, εκεί θα κλείσει και η έρευνα στο ότι ναι, βρήκαμε. Φτάσαμε μέχρι το επίπεδο που μπορούμε να φτάσουμε. Ακριβώς. Δεν μπορούμε να φτάσουμε παντού. Ήδη έχουμε φτάσει σε πολύ μεγάλο βαθμό με τόσες έρευνες που έχουμε κάνει στο συγκεκριμένο σπίτι. Θα το πάμε ακόμα ένα βήμα παραπέρα. Και ό,τι συμβεί, ό,τι γίνει. Και κλείνει εκεί ο κύκλος της έρευνας του συγκεκριμένου σπιτιού.